Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δοκιμάσουμε την καινούργια Fly App, την DJI Fly 1.19 και πάμε μέσα να το δούμε. Είναι η τελευταία Fly App που βγήκε και υποτίθεται είναι, όχι υποτίθεται είναι για την υποστήριξη του DJI Neo 2 1.19.0. Επίσης βγήκε και καινούριο firmware update για το DJI RC2, το οποίο βέβαια το έχω κάνει και αυτό εγκατάσταση και θα το δούμε και αυτό στη σημερινή δοκιμή. Να πάμε λίγο μέσα στο μενού να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι, μιας και κάνανε και firmware. Αν δεν είχαν κάνει firmware update, να σας πω την αλήθεια, δεν θα το κοίταζα. Αλλά επειδή έχουν κάνει firmware update, ας ρίξουμε μια ματιά ότι όλες μας οι ρυθμίσεις είναι έτσι όπως πρέπει να είναι και δεν έχουν αλλάξει τα βασικά, auto return to home κτλ. Και controls, να δω ότι όλα είναι έτσι όπως ήταν, follow, εντάξει. Δεν έχει αλλάξει κάτι, ούτε βέβαια έχει προσθεθεί κάτι για το DJI Mini 5 Pro που θα κάνουμε σήμερα τη δοκιμή της 1.19. Θα κάνουμε τα κλασικά, ένα υποτυπώδες range test του χιλιόμετρου για να δούμε αν δεν έχει αλλάξει κάτι και θα δοκιμάσουμε και τα mode, active track, τα quick shots, να δούμε ότι δουλεύουν όλα καλά, φωτογραφίες, βίντεο και θα γυρίσουμε πίσω για να βγάλουμε το συμπέρασμά μας. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Έχω ξεχάσει να ελέγχω για δορυφόρους με το DJI Mini 5 Pro και μας κακομαθαίνουν, γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά απογειώνεται και χωρίς δορυφόρους και μπορεί να κάνει και return to home χωρίς δορυφόρους στο DJI Mini 5 Pro, αλλά το υπενθυμίζω και στον εαυτό μου αλλά και σε εσάς ότι είναι πολύ καλό να περιμένουμε πρώτα να πιάσει δορυφόρους και μετά. Πάμε λοιπόν να κάτσω εγώ στο παγκάκι που έχω βρει και μια ωραία σκιά και να φύγουμε να κάνουμε ένα υποτυπώδες range test. Θα τραβάω και βίντεο συγχρόνως για να δούμε ότι όλα είναι καλά. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι έχει αλλάξει ο ήχος του obstacle avoidance, δηλαδή όταν βρίσκει ένα εμπόδιο κάνει ένα τόνο πλέον, ενώ πριν έκανε κάτι άλλο, τώρα κάνει ένα τόνο. Δεν μπορείτε να το ακούσετε γιατί έχω ακουστικά, οπότε ακούγεται στα ακουστικά. Θα προσπαθήσω μήπως το κάνουμε στο γύρνα, να το βάλω κοντά στο μικρόφωνο. Δεν αναμένεται να υπάρχει κάποια αλλαγή. Παιδιά, για το Neo 2, γιατί με ρωτάτε πάρα πολύ και υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και το καταλαβαίνω, μέχρι στιγμής τα πράγματα για την Ευρώπη τουλάχιστον φαίνονται λιγάκι χλωμά. Στην Αμερική έχει γίνει ολόκληρο ταβαντούρι, μπορεί να τα έχετε δει, έχουν απαγορεύσει ή τέλος πάντων πάνε για απαγόρευση για τα drone της DJI. Και υπάρχει μια ανακατοσούρα και ίσως πάνω εκεί πέρα είπανε αφήστε μας ήσυχους, θα το βγάλουμε στην Κίνα πρώτα και κάντε ό,τι θέλετε. Ούτως ή άλλως μην ξεχνάμε ότι ο πληθυσμός της Κίνας είναι υπεραρκετός για μια εταιρεία να επιβιώσει. Λοιπόν, 1000 μέτρα, κανένα πρόβλημα, προβλημάτιστη κατάσταση. Κανένα πρόβλημα. Εν τω μεταξύ έκανα και μεγάλη βλακεία. Το aircraft interference είναι επειδή υπάρχει αυτό εδώ, ο υποσταθμός. Έκανα μια βλακεία και δεν έβαλα ND φίλτρο και κοιτάξτε που είναι το shutter speed, 1/8000. Είναι πολύ κακό το shutter speed. Έπρεπε να είχα βάλει το ND32, ειδικά με τέτοιο φωτισμό που έχουμε αυτή την ώρα, είναι πρωί. Ερχόμαστε πίσω πάνω από αυτό το οικόπεδο που κάποτε πέταγα το FPV, αλλά πλέον το κλείσανε γιατί το χτίζουνε, δεν σας το έλεγα ότι κάποια στιγμή θα το χτίσουνε. Και πάμε να κάνουμε τις βασικές λειτουργίες. Σταματάω το βίντεο, γυρνάω σε φωτογραφίες, τραβάμε φωτογραφία να δούμε ότι όλα είναι καλά. Εν συνεχεία πηγαίνω στο πανόραμα, να τραβήξουμε και ένα πανόραμα να δούμε ότι και εδώ είναι όλα εντάξει. Άντε πήγαινε, ωραία, πανόραμα. Περιμένουμε να κάνει, όπως βλέπετε τα θεμέλια εδώ τα έχουν ρίξει. Κάποτε εκεί πέρα έκανα τούμπες με το FPV. Ωραία, μια χαρά και το πανόραμα. Πηγαίνω λίγο πιο μπροστά για να ενεργοποιήσω το Active Track. Ωραία. Να βρούμε εδώ αυτοκίνητα να κινούνται, νομίζω δεν θα έχουμε πρόβλημα. Και να πατήσω Active Track, μάλλον Focus Track, και μας αναγνωρίζει κανονικότατα ότι περνάει. Τώρα θα περάσει ένα βανάκι, οπότε θα το πατήσω, νάτος,
για να τον κάνει track, και όπως βλέπουμε δουλεύει μια χαρά και το active track. Εδώ θα τον χάσει λογικά. Όχι, μπράβο, εντάξει, τον έχασε. Για κάποιο χρονικό διάστημα υπολογίζει τη διαδρομή και το ακολουθεί, αλλά μετά το χάνει. Και πάμε τώρα να κάνουμε quick shot σε αυτό το κτίριο, μιας και είναι εύκολο. Θα κάνουμε... Τι να κάνουμε? Καλά, μισό λεπτό. Αφήστε να πάρω λίγο. Βασικά να δούμε ότι και η κάμερα είναι όλα ok, γιατί ξέχασα το Mini 5 Pro έχει και αυτά τις καινοτομίες. Να δούμε ότι γυρνάει και η κάμερα. Τη γυρνάω manual εγώ τώρα. Οπότε πρέπει να ελέγχουμε στο Mini 5 Pro και ότι είναι όλα εντάξει και σε αυτό το κομμάτι. Και πάμε τώρα να κάνουμε και quick shot για να δούμε ότι είναι καλά. Τι να κάνουμε ρε παιδιά, drone κάνουμε συνέχεια, βαρέθηκα. Να κάνουμε ένα rocket, circle δεν θέλω, όχι. Να κάνουμε ας κάνουμε ένα helix, κάτι διαφορετικό. Κάτι διαφορετικό στο κτίριο εδώ. Και max radius, δηλαδή η ακτίνα βάλτε να είναι 50 μέτρα. Και πάμε να κάνουμε εκκίνηση, να δούμε ότι και τα quick shots δουλεύουν καλά. Όπως είπαμε και στην αρχή, δεν αναμένεται κάτι. Οι εποχές όπου γινόντουσαν οι αναβαθμίσεις στη Fly App και τα κάνανε χάλια έχουν περάσει προπολού, δόξα τω Θεώ, και δεν τίθεται κανένα πρόβλημα πλέον από αναβάθμιση σε αναβάθμιση. Βλέπουμε κάποιες μικρές αλλαγές, όπως σας είπα, πλέον στο Obstacle Avoidance έχει ένα τόνο που ακούγεται και δεν ακούει το ήχος όπως ήταν πριν. Μια χαρά τα κάνει, εγώ τα βλέπω τα πράγματα. Και αφού τελειώσουμε θα γυρίσουμε πίσω σαν τους τρελούς για να αποφύγουμε και οτιδήποτε πτηνά έχει εδώ πέρα που μπορεί να έχουν όρεξη πρωί-πρωί. Εχτες είδα παιδιά πάνω από εδώ που κάθομαι τώρα για να κάνω τη δοκιμή, που απογειώθηκα. Πρέπει να ήταν 4-5 κοράκια και στη μέση ήταν ένα άλλο πουλί και πήγαινε σταθερό το άλλο πουλί. Και λέω τι είναι αυτό, ήταν διαφορετικό, δεν ήτανε, και προσέχω λίγο καλύτερα και παιδιά ήταν ένα γεράκι το οποίο πέταγε κανονικά, δεν κουνιότανε, πέταγε, απλά πέταγε και είχε γύρω 4-5-6 κοράκια και τον χτυπάγανε, του αυτόν προφανώς πλησίασε στα λιμέρια τους. Αλλά αυτό έχει να κάνει με την εκτεταμένη καλοκαιρία. Μόλις πιάσει λίγο κρύο θα τελειώσει η υπόθεση, αλλά έλα που δεν πιάνει. Μια χαρά βλέπω να ολοκληρώνεται και η μανούβρα στο quickshot. Δεν βλέπω να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Όλα βλέπω να είναι καλά. Είμαστε στο 97, τελειώνει. Για να επιστρέψουμε πίσω, πάρα πολύ ωραία, μια χαρά, φτάνει, δεν θέλω να με γυρίσεις, όλα καλά είναι. Αν το άφηνα, το ξέρετε πολύ καλά ότι θα γύρναγε πίσω στη βάση του. Και πάμε να γυρίσουμε πίσω για να πούμε και τα τελευταία. Εν τω μεταξύ έχω βάλει να το κάνω return to home. Το κάνω return to home. Κάνω το return to home. Για μισό. Return to home. Έχω βάλει στο πρόγραμμα να κάνουμε και ένα hover test για το Mini 5 Pro με τη δικιά του την κανονική μπαταρία. Η μεγάλη μπαταρία άγνωστο αν θα έρθει ποτέ στο γνωστό κατάστημα. Πήρα τηλέφωνο, μου είπαν δεν έχουν ιδέα. Έχω την εντύπωση ότι δεν είχαν ιδέα τι βάζανε στην ιστοσελίδα όταν βάζανε το συγκεκριμένο προϊόν, αλλά τέλος πάντων εγώ την έχω αφήσει εκεί την παραγγελία, μήπως και έρθει κάποτε. Έχω βάλει τώρα return to home, είχα απογειωθεί από αυτό εδώ το σημείο παιδιά, εδώ, και θέλω να δω αν θα έρθει εδώ. Είναι ανάμεσα έχει και κάτι δέντρα, έχει και κάτι θάμνος. Να δούμε αν θα έρθει. Φυσικά έχω το χέρι μου έτοιμο να κάνει cancel. Προς τα πάνω δεν μπορώ να κοιτάξω καθόλου που είναι το drone αυτή τη στιγμή, γιατί ο ήλιος είναι πάρα πολύ έντονος. Αλλά το ακούω και περιμένουμε να έρθει. Βλέπω ότι θα ακολουθήσει την πορεία με την οποία έφυγα, οπότε θεωρώ ότι θα προσγειωθεί ακριβώς εκεί πέρα που απογειωθήκαμε. Το βλέπω, κατεβαίνει σιγά σιγά και έχω το χέρι μου
στο stop. Βλέπω εκεί έχει ένα κλαδί, αλλά κατεβαίνει. Οκ. Μάλιστα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, όπως βλέπετε. Το Mini 5 Pro προσγειώνει. Έκανε και λίγο μπροστά, παιδιά, για να προσγειωθεί ακριβώς εκεί που ήταν. Φοβερό. Φοβερό. Πρώτη φορά μου το έκανε αυτό. Είναι κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό που το έχει το Mini 5 Pro και το ίδιο το έχει και το Air 3S και το Mavic 4 Pro, αλλά αυτά τα δύο drone 3S και Mavic 4 Pro είναι λιγάκι μεγαλύτερα drone σε όγκο, που σημαίνει ότι δεν χωράνε εντός εισαγωγικών σε πιο μικρά σημεία, ενώ το Mini 5 Pro χωράει και σε μικρότερα σημεία και σε πιο στενά σημεία, και το μικρό του μέγεθος μας δίνει τη δυνατότητα να απογειωθούμε και να προσγειωθούμε από αυτά τα πιο στενά σημεία. Οπότε είναι πάρα πολύ καλό που είναι τόσο ακριβία στο return του home. Παιδιά, η εφαρμογή είναι μια χαρά, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να κάνετε την αναβάθμιση 1.19 και το firmware για το RC2. Όλα ok. Να σας πω να περιμένουμε τώρα τον E2 πότε θα έρθει. Σας είπα, το τελευταίο report που έχω είναι ότι τον E2 δεν παίρνει προς το παρόν καν σήμανση CE. Όχι label C0, C1, C2, μην τα μπερδεύετε, είναι CE. Είναι αυτό που παίρνουν όλες οι ηλεκτρονικές και οι ηλεκτρικές συσκευές οι οποίες μπαίνουν εντός ευρωπαϊκού χώρου, όπως αντίστοιχα είναι και το FCC. Όποια λοιπόν ηλεκτρική συσκευή μπαίνει εντός ευρωπαϊκού χώρου πρέπει να τηρεί κάποιες προϋποθέσεις ασφαλείας, λειτουργίας κτλ, οι οποίες προβλέπονται από τον κανονισμό CE. Προς το παρόν το Neo 2 δεν παίρνει CE. Θα αλλάξει? Ελπίζω να αλλάξει, εκτός και αν η DJI αποφασίσει διαφορετικά. Εάν αλλάξει και αν έχει προχωρήσει η διαδικασία, οι ημερομηνίες που ακούγονται για να έρθει στην Ευρώπη είναι εντός του Νοεμβρίου. Αλλά, παιδιά, με αυτό που κάνανε δεν αφήσανε κάτι κρυφό, οπότε δεν υπάρχει και ιδιαίτερο νόημα, να το πω με απλά λόγια, να τρέξουμε για να κάνουμε unboxing, να κάνουμε δοκιμές, να κάνουμε. Τα έχουν κάνει όλα ήδη οι άλλοι. Θα γίνουνε, αλλά δεν υπάρχει λόγος βιασύνης πλέον, όπως π.χ. υπήρχε στο Mini 5 Pro, όπου τρέξαμε για να το δείξουμε πρώτοι και να έχουμε έτσι μια βιβλιοθήκη βίντεο με όλες τις λειτουργίες του Mini 5 Pro. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!